Σήμερα γνωρίζετε πως ξηρή καρπή τσικ σημαίνει πρωτοπορία. Σημαίνει συσκευασίες vacuum για να φτάνει σε εσάς μόνο το απόλυτα φρέσκο. Σήμερα συνεχίζουμε την παράδοση στο υποκατάστημά μας στην Πτολεμαΐδα, όπου θα βρείτε τη μεγαλύτερη ποικιλία φρεσκοψημένων ξηρών καρπών και αποξηραμένων φρούτων. Την πιο ενημερωμένη κάβα ποτών με συνθέσεις καλαθιών για να δώσετε τις πιο γλυκές ευχές. Φρεσκοκαβουρδισμένο καφέ σε μεγάλη ποικιλία γεύσεων και αρωμάτων. Σοκολατοειδή και σοκολατάκια που θα σας βάλουν σε γλυκό πειρασμό και θα κεράσουν τις πιο γλυκές στιγμές της ζωής σας. Καθώς και την πιο πλούσια γκάμα ειδών ζαχαροπλαστικής. Ξηρή καρπή τσικ, γιατί δεν συγκρίνεται με τίποτα το φρέσκο.